Γεια σας. Είμαι γνωστός ως ο Λευκός Πύργος της Θεσσαλονίκης. Είμαι ένα από τα πιο εμβληματικά μνημεία της Ελλάδος και αποτελώ το σύμβολο της πόλης μου. Στέκομαι αγέροχος και ατενίζω το θερμαϊκό κόλπο. Είμαι ο φρουρός της πόλης. Η αρχιτεκτονική μου είναι απλή. Είμαι κυλινδρικός, φτιαγμένος από πέτρα και έχω ύψος 34 μέτρα και περίμετρο 70 μέτρα. Αποτελούμε από 6 ορόφους. Μία σπυροειδή σκάλα οδηγεί στην κορυφή μου σε ένα περιμετρικό εξώστη. Ας αναχωρήσουμε τώρα μαζί σε ένα ταξίδι στο χρόνο, για να σας πω την ιστορία μου και να ανακαλύψετε τις κρυμμένες πλευρές της. Ξεφυλίζοντας τις σελίδες της Οθωμανικής και νεότερης ιστορικής περίοδου, θα με γνωρίσετε καλύτερα. Κατασκευάστηκα στα τέλη του 15ου αιώνα, στη θέση παλαιότερου βυζαντινού κτίσματος, με σκοπό την αμυντική ενίσχυση της πόλης και τον έλεγχο του λιμανιού. Γύρω μου είχα ένα υπέροχο χαμηλό οκταγωνικό περιτύχισμα με 3 πυργίσκους για την προστασία μου από τη θάλασσα. Επί τουρκοκρατίας υπήρξα στρατώνας γενίτσαρων. Δυστυχώς λειτουργήσα και ως ζωφερή και βάναυση φυλακή για εγκληματίες και επαναστάτες. Εκείνη την περίοδο έγινα γνωστός ως ο πύργος του αίματος, λόγω των βασανιστήριων και των εκτελέσεων, καθώς το αίμα έβαφε τους τοίχους μου. Το 1883 ονομάστηκα Λευκός Πύργος, Μπεγιάζ Κουλέ, γιατί με διαταγή του Σουλτάνου Αβδούλ Χαμίδ του δεύτερου, ένας κατάδικος, ο Νάθαν Γκουελεντί, άσπρισε τον πύργο με αντάλλαγμα την ελευθερία του. Από το 1911 στέκομαι μόνος μου στην παραλία μετά την κατεδάφιση του περιβόλου μου. Ακόμα θυμάμαι την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης το 1912 και την ένταξή της στο ελληνικό κράτος. Μάλιστα, στην κορυφή μου υψώθηκε η ελληνική σημαία, με ιστό το κεντρικό κατάρτι από βυθισμένο τουρκικό θωρηκτό. Κατά τη διάρκεια του Α Παγκοσμίου Πολέμου, ήμουν το κέντρο διαβιβάσεων των συμμάχων και ένας όροφος που αποτελούσε χώρο φύλαξης των αρχιωτήτων της πόλης. Αργότερα χρησιμοποιήθηκα για την αεράμινα της πόλης και φιλοξένησα το εργαστήριο μετεωρολογίας του Πανεπιστημίου και συστήματα ναυτοπροσκόπων. Στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο με έβαψαν με χρώματα παραλλαγής για την προστασία μου από τις αεροπορικές επιδρομές. Ολοκληρώνοντας το ταξίδι μας, φτάνουμε στο 1983 που θα αναγνωριστώ ως πολιτιστικό μνημείο. Με αναστήλωσαν, με συντήρησαν και από τότε χιλιάδες τουρίστες με επισκέπτονται, με φωτογραφίζουν και με θαυμάζουν.